Δεν καταλαβαίνω, Βαγγέλη, τι θέλεις να πεις. Μένιο. Ναι. Η Γιούλα δεν είναι αδερφή. Πώς δεν είναι αδερφή, εδώ προλίγου μου είπε Δεσποινής Ταρνιάτη. Ταρνιάτη, δεν σε λένε και εσένα. Ταρνιάτη λένε και εμένα, αλλά Ταρνιάτη λέγανε και τον αδερφό μου τον Μακαρί. Σωστά. Είχα ένα αδερφό πιλότο στο Σουέζ. Και πέθανε και η γυναίκα, δηλαδή η μάνα τη. Ναι. Και την πήρα εγώ δεν την αναθρέψω αυτό. Με συγχωρείς, Βαγγέλη, αλλά μόλις άκουσα το Ταρνιάτη καταλαβαίνεις ότι είπα αυτή είναι. Μένιο. Ναι. Η αδερφή μου δεν είναι κοριτσό. Είναι ψημένη. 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 Είναι λίγο καμένη. Σαν αλλά καθαρίζεται, δεν έχει σημασία. Μεγάλη, Βαγγέλη μου, μεγάλη. Μεγάλη, τι μεγάλη. Δεν είναι και σαν την Πελοπόννησο. Βέβαια, θα σε υποστηρίξω. Ναι. Έχει και 500 κομμάτια στη τράπεζα. Ναι. Έχει και το σπιτάκι κάτω στον Κολονό. Ωραία. Βέβαια. Έχει και το ρουθισμό τη όλο. Στην ναυταλίνη, βέβαια. Έχει 12 σεντόνια διπλόφαρδα. Ναι. 12 μαξιλαροθήκες. 24 βρακιά. 12 πετσέτες άσπρες μεγάλες. Πετσέτες. Ναι, με τα κρόσα τους. Και με κόμπους τα κρόσα. Ναι. Βέβαια. Και με κόκκινα γράμματα. Καλημέρα σας. Και μήλο του καφέ. Μήλο. Ναι, όχι τετράγωνο, στρογγυλό. Είναι χρυσός, δεν είναι χρυσός σαν χρυσός. Μάλιστα. Και παίζει και πιάνο. Τι να το κάνεις στο πιάνο. Το πουλάζει για ξυλία αργότερα. Θέλω να πω το εξής, όταν υπάρχει το pick-up, τι να το κάνεις στο πιάνο. Και παίζει και πικάπι. Από εμφάνιση δεν μου είπες, Βαγγέλη. Καφέ, θες καφέ. Θες καφέ. Όχι, άλλο σε ρωτάω. Από εμφάνιση λέω όμορφη, όμορφη. Θες για πισινάδα με παγάκια που είναι. Όχι, ευχαριστώ, Βαγγέλη μου. Λέω αν είναι όμορφη. Θες ένα νεραντζάκι που είναι για τα νεφρά καλό. Όχι, μωρέ, Βαγγέλη. Όμορφη, λέω όμορφη. Τώρα με φύγεις. Σε φύγω. Έλα εδώ.